Ένα και. Όλα αυτά που βλέπετε παρακάτω θα γίνουν για τη δόξα. Για τη δόξα. Ένα, δύο. Μη μασάς ρε. Δεν μασάω. Τρία. Τι κάνει, θα τα τοποθετεί. Πόσα είμαστε, 4. 5. 6. Ονόμισε και τις βομάδες. 8. Εγώ. 9. 10. Μπορείς. 11. Πότε θα γίνεις να μην κλείνει το στόμα. 11. 12. 13. 14. 15. Πάρω ένα. 16. 17. Κάνω αεροπλανάκι. 17. 18. 19. Πάμε για 20. Βλέπω ένα κενό εκεί. 19. Σμπρώξε. 20. 20. Μη. 19. 20. 21. Κάτσε να βοηθήσω. 21. Και 22. Όλο το πακέτο ρε 23. μαλάκα. 24. Μήπως είναι 25 βλέπω. 30. 24 είναι αυτά. Τώρα τι κάνεις. Τώρα 25. 26. Πάμε. 27. Μαλάκα σου. 27 φουντούνια. Μπρόξε. Σμπρώξε ρε. 28. 30 πρέπει να γίνει ρε μαλάκα. Ήδη αρχίζει και κουράζεται. Μπορώ. Θα σου δώσω μία. Βρήκα χώρο. 29 μπαίνει τώρα. 29 μπαίνει. Όχι, δεν μπήκε το 29. 20. Οπα. Μια στιγμή αδυναμίας. Μια στιγμή αδυναμία. Αλλά δεν πάει κανένα φουντούνι χαμένο. Άμα σμπρώξει λίγο. Σμπρώξε να μπει το 29. Και. Πάμε για την 3. Και ένα 30 φίλε και. Δεν μπορεί. Τώρα φάτα. Μαλάκα. Ωπω μαλάκα. Ας φάω τα 20 πρώτα. Θα βγάλω τα 9 για να είμαι cool. Μαλάκα 29. Δεν μπορούσε να σπάσει το φράγμα των 30. Yeah dude.